Το πιο όμορφο σπίτι στη γη. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα χωριό ζούσε ένας φτωχός ξυλοκόπος. Έμενε σε μια φτωχοκαλύβα και κάθε μέρα πήγαινε στο κοντινό δάσος και έκοβε ξύλα. Τον έλεγαν Θωμά και είχε καλή καρδιά. Ήταν ψηλός, γεροδεμένος, με ένα πολύ συμπαθητικό πρόσωπο. Σ' όλη του τη ζωή δεν είχε πικράνει κανέναν και όλοι τον αγαπούσαν. Τα ζώα του δάσους τον είχαν μάθει κι αυτά και ήταν φίλοι του. Όμως τα χρόνια πέρασαν και ο Κυρθωμάς γέρασε. Δεν μπορούσε να δουλέψει όπως πρώτα. Αποφάσισε λοιπόν να μην ξαναδουλέψει. Θα έφτιαχνε ένα καλύτερο σπίτι και ένα κήπο με πολλά λουλούδια και λαχανικά. Θα πήγαινε στο δάσος και θα κόβε τη μεγάλη βαλανιδιά που είχε καλό και γερό ξύλο. Έτσι μια μέρα πήρε το μεγάλο του τσεκούρι και πήγε στο δάσος. Στάθηκε κάτω από τη μεγάλη βαλανιδιά και την καμάρωνε για τελευταία φορά. Ήταν τεράστιο δέντρο. Θα του δίνε πολλά ξύλα. Την ώρα όμως που ετοιμάζονταν να δώσει την πρώτη τσεκουριά, άκουσε μια φωνή. Καλημέρα Κυρθωμά, τι κάνεις εδώ? Γύρισε προς τα πάνω ο ξυλοκόπος και είδε ένα πουλάκι που κάθονταν σε ένα κλαδί. Θέλω να κόψω τη βελανιδιά, να φτιάξω το σπίτι μου και τα έπιπλα, απάντησε στο πουλάκι ο Κυρθωμάς. Τι, θα κόψεις τη βαλανιδιά? Είπε το πουλί και αναστέναξε στενοχωρημένο. Πώς σου ήρθε αυτή η ιδέα? Τώρα τι θα γίνουν οι φωλιές μας, τα παιδάκια μας? Πού θα ζήσουμε? Μια γριά κουκουβάγια που άκουσε την κουβέντα με βραχνή φωνή είπε. Κι εγώ τι θα απογίνω? Χρόνια τώρα μένω εδώ. Αν ξεσηκωθώ έτσι γριά που είμαι θα πεθάνω. Μια αδύνατη φωνούλα ενός μερμηγκιού που μαζί με πολλά άλλα μερμήγκια έμενε κάτω από τη χοντρή φλούδα της βελανιδιάς μουρμούρισε με παράπονο. Και εμείς που θα πάμε τώρα να μείνουμε? Έχουμε μαζέψει όλες τις τροφές μας εδώ. Πού να ψάχνουμε για καινούριο σπίτι τώρα? Σε λίγο όλα τα πουλιά και τα μικρά ζωήφια που είχαν για σπίτι τους τη μεγάλη βαλανιδιά φώναζαν τα παράπονά τους. Ο καλόκαρδος ξυλοκόπος τα είχε χάσει. Άφησε το τσεκούρι από τα χέρια του και άκουγε. Όσο αυτά μιλούσαν, αυτός σκέφτονταν πως είχαν μεγάλο δίκιο. Αν έκοβε τη βαλανιδιά θα έκανε κακό σε πολλά πουλιά και έντομα. Γι' αυτό δεν το ήθελε. Αυτός αγαπούσε όλα τα ζώα του δάσους. Ήταν φίλοι του εδώ και τόσα χρόνια. Όχι, δεν μπορούσε να τους κάνει αυτό το κακό. Θα ήταν κρίμα να χαλάσει το σπίτι τόσων ζώων για να φτιάξει το δικό του. Με αυτές τις σκέψεις πήρε το τσεκούρι και γύρισε να φύγει. Οι κάτοικοι του δέντρου κατάλαβαν πως δεν θα το έκοβε και άρχισαν να φωνάζουν και να τραγουδούν χαρούμενα. Ο Κυρθωμάς που τ' άκουγε χαίρονταν κι αυτός με τη χαρά τους. Μερικά πουλιά του φώναξαν. Κυρθωμά, είσαι πολύ καλός άνθρωπος. Σε παρακαλούμε μετά από λίγες εβδομάδες να έρθεις να μας δεις. Θα σου έχουμε και μια έκπληξη. Ο συμπαθητικός ξυλοκόπος γύρισε πίσω στη φτωχοκαλύβα του και εκείνο το βράδυ κοιμήθηκε πιο ευτυχισμένος. Πιο ευτυχισμένος και πιο χαρούμενος. Κι ας ήταν φτωχός, είχε πλούσια καρδιά και καλούς φίλους. Πέρασαν πολλές μέρες και ο Κυρθωμάς πήγε να δει τους φίλους του στο δάσος. Σαν έφτασε όμως κοντά στη βαλανιδιά, εκεί δίπλα είδε κάτι που του φάνηκε πολύ παράξενο. Του φαίνονταν απίστευτο. Μπροστά του έβλεπε ένα πανέμορφο σπιτάκι. Είχε καλαμένια σκεπή και καθώς έπεφτε πάνω ο ήλιος έμοιαζε χρυσαφένια. Γύρω γύρω το σπιτάκι είχε ένα κήπο έτοιμο να φυτευτεί με πολλά λαχανικά και λουλούδια. Τα πουλιά και τα άλλα ζωάκια τον καλωσόρισαν. Αυτός παραξενεμένος τα ρώτησε. «Μα ποιανού είναι αυτό το όμορφο σπίτι? Ποιος το έκανε εδώ? Τι όμορφο που είναι! Να είχα κι εγώ ένα τέτοιο!» «Μα είναι δικό σου», του φώναξαν όλα τα πουλιά και τα άλλα ζωάκια. «Εμείς το φτιάξαμε για σένα. Δουλέψαμε όλοι μας σκληρά. Βόηθησαν και τα πιο μεγάλα ζώα του δάσους να κουβαλήσουμε τα ξύλα. Οι τυφλοπάντικες έσκαψαν τα θεμέλια και σκάλισαν τον κήπο. Τα μεγάλα ζώα έφεραν και έστησαν τα ξύλα.
Τα πουλάκια έφτιαξαν τη στέγη με πολλά κλαδιά και καλάμια. Τα μερμήγκια και οι μέλισσες έχτισαν τους τοίχους και την καμινάδα. Και να που το σπίτι σου είναι έτοιμο. Καλώς όρισες, καλέ μας φίλε. Ο Κυρθωμάς ήταν συγκινημένος. Τα ευχαρίστησε και μπήκε μέσα στο σπίτι. Στο δικό του σπίτι. Ναι, τώρα θα έμενε εδώ, στο όμορφο σπίτι του και κοντά στους φίλους του. Κι έτσι ο καλός ξυλοκόπος έζησε καλά και εμείς καλύτερα. Η περιπέτεια των δύο ζωήφιων. Μια φορά και έναν καιρό, ανάμεσα στους ανθρώπους ζούσαν δύο μικρά ζωήφια. Δύο τόσα δα μικρά ζωήφια που ήταν δύσκολο να τα δει κανείς εύκολα με το ανθρώπινο μάτι. Το ένα έμοιαζε με το σημερινό βάτραχο. Ήταν βάτραχο ζωήφιο. Είχε χρώμα πράσινο και παντού μαύρες βούλες, τεράστια μάτια μεγαλωμένα στο πλάι για να βλέπει καλά. Ήταν πολύ αστείο. Το άλλο είχε το σχήμα της πεταλούδας. Ήταν πετάλουδο ζωήφιο. Είχε όμορφο σχήμα, πολύχρωμα φτερά και κεραίες για να κινείται στο χώρο. Ίσιονε πάντα το κορμί του περήφανα και καμάρωνε για την ομορφιά του. Ήταν πραγματικά έξυπνα ζωήφια και κανένας δεν γνώριζε από πού ξεφύτρωσαν και πώς βρέθηκαν πάνω στη γη. Κάθε φορά που βρίσκονταν σε κίνδυνο, ήξεραν να ξελιστρούν με τον πιο απίθανο τρόπο. Ήξεραν καλά πως όσο λιγότεροι τα γνώριζαν, τόση περισσότερη ασφάλεια είχαν. Το βατραχοζωήφιο, όποτε έβρισκε ευκαιρία, έβγαινε κλεφτά-κλεφτά από τη φωλιά του, που ήταν λίγα εκατοστά κάτω από τη γη, και με όλες τις απαραίτητες προφυλάξεις μάζευε τροφή και για τους δύο. Φούσκωνε το στήθος του και άνοιγε τα πνευμόνια του για να αποθηκέψει όσο περισσότερο οξυγόνο μπορούσε. Έπειτα κατέβαινε στη φωλιά και μοιραζόταν την τροφή με το πέταλουδο ζωήφιο. Μια μέρα, εκεί που σκάλιζε το πεταλουδο ζωήφιο στο χώμα, άνοιξε μια τεράστια τρύπα από πάνω του. Μια τρύπα μεγάλη που χωρούσαν να περάσουν 2 και 3 σαν γι' αυτό. Κοίταξε προς τα πάνω. Ένα παράξενο φως ερχόταν από ψηλά και του τύφλωνε τα μάτια. Αυτό το φως δεν το είχε ξαναδεί και δεν ήξερε τι ήταν. Όπως δεν ήξερε τίποτα για αυτά που ζούσαν πάνω στη γη. Μερικά πράγματα μόνο του είχε πει ο φίλος του, το βάτραχο ζωήφιο. Για άλλα μικρά και μεγάλα ζώα και για κάτι γίγαντες που λέγονταν άνθρωποι. Και για μια μεγάλη κίτρινη μπάλα που έβγαζε φως και ζέστη. Τι παράξενα πράγματα, μυστικά που κρύβει ο κόσμος. Στα αυτιά του έφταναν αμέτρητοι θόρυβοι. Μικρή, μεγάλη, χοντρή, ψηλή. Δεν καταλάβαινε τίποτα. Φοβόταν λιγάκι. Αυτό ήταν τόσο μικρό. Ξύπνησε αμέσως το βατραχοζωήφιο και το παρακάλεσε να βγουν πάνω στη γη να γνωρίσουν τον κόσμο. Το έτρωγε περιέργεια. Ήθελε να τα δει όλα. Έτσι, τα δύο ζωήφια, σαν δύο μικροί εξερευνητές, βρέθηκαν στον κόσμο με τους 1000 κινδύνους. Με ένα πήδημα το βατραχοζωήφιο βρέθηκε πάνω από την τρύπα φωλιά τους. Ο ήλιος τα χτύπησε στο κορμάκι τους και ένιωσαν τη ζεστασιά του. Άρχισαν να κοιτάζουν γύρω τους αχόρταγα. Χιλιάδες λουλούδια, μικρά και μεγάλα, και κάτι δέντρα θεόρατα. Η κορφή τους ακουμπούσε ψηλά στον καταγάλανο ουρανό. Πόσο μικρά ήταν τα δύο ζωήφια μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Το βατραχοζωήφιο πηδούσε πότε εδώ και πότε εκεί. Το πεταλουδοζωήφιο πάνω από τις πλάτες του μιλούσε και φώναζε με ενθουσιασμό. «Α, τι μεγάλο λουλούδι! Α, και τι όμορφο! Α, αυτό παραπέρα τι είναι! Το άλλο τι είναι!» Και όλο φώναζε και ρωτούσε. Σε λίγο βρέθηκαν μπροστά σε ένα γκρεμό. Σκέφτονταν πώς θα μπορούσαν να περάσουν απέναντι. Δίπλα άκουσαν ένα περίεργο θόρυβο. Πήγαν προς τα εκεί. Ήταν ένα μικρό ριάκι. Χαρούμενα έτρεξαν στο νερό και άρχισαν τα παιχνίδια. Πλατσούρισαν μες στο νερό και το ένα έβρεχε το άλλο. Σε λίγο και τα δύο έγιναν μουσκεμα. Ξάπλωσαν πάνω στο νερό και άφησαν το ριάκι να τα παρασύρει απέναντι. Έτσι πέρασαν τον γκρεμό. Λίγο παρακάτω, το μικρό ριάκι ενώθηκε με ένα ποταμάκι. Τα δύο ζωήφια άφησαν να τα παρασύρει και αυτά το ρεύμα του ποταμού. Κάτω από το νερό θαύμαζαν τα ψάρια με τα χαριτωμένα σχήματα και χρώματα.
Μετά από λίγο ακούμπησαν στην άκρη του ποταμού σε κάτι χόρτα και κάθισαν να ξεκουραστούν. Γύρω τους τώρα έβλεπαν ένα πανέμορφο τοπίο. Δέντρα καταπράσινα, όμορφα λουλούδια και πουλάκια που κελαϊδούσαν πολύ γλυκά. Δεκάδες διαφορετικά πουλιά, το ένα ομορφότερο απ' τ' άλλο. Τα δύο ζωήφια ανέβηκαν σε ένα ψηλό χορτάρι. Πέρα μακριά είδαν τα κίτρινα χωράφια. Ήταν τα σιτάρια, το ψωμί των ανθρώπων. Στο βάθος φαινόταν ένα χωριό. Μερικά σπίτια ξεχώριζαν στην άκρη και στις αυλές τους έπαιζαν παιδιά. Τα ζωήφια κατάλαβαν πως όπως αυτά είχαν τη φωλιά τους, έτσι και κάθε ζώο και ο άνθρωπος είχε τη δική του φωλιά, το δικό του σπίτι. Αυτό ήταν αναγκαίο για να προστατεύονται από το κρύο, τις βροχές, τη ζέστη και τις καταιγίδες. Όμως οι ώρες περνούσαν και ο ήλιος πήρε το δρόμο για το σπίτι του. Κουράστηκε κι αυτός όλη μέρα και ήθελε να ξεκουραστεί. Το σκοτάδι σκέπαζε τώρα τη γη. Όλα τα ζώα είχαν πάει στις φωλιές τους. Τα σπίτια στο χωριό ήταν φωτισμένα. Σε λίγο όλοι θα πήγαιναν να κοιμηθούν. Μια κουκουβάγια σε κάποιο δέντρο άρχισε το τραγούδι της. Τα ζουζούνια της νύχτας τριζοβολούσαν χωρίς σταματημό. Ψηλά στον ουρανό τα δύο ζωήφια αντίκρισαν έναν άλλο φύλλο, το φεγγάρι. Γύρω του χιλιάδες αστεράκια του κρατούσαν συντροφιά. Ένα απαλό αεράκι φύσηξε και τα δυο ζωήφια άρχισαν να κρυώνουν. Έπρεπε να φτιάξουν τη φωλιά τους. Είχαν δει τόσα πολλά μέσα σε μια μέρα και ήταν κουρασμένα. Διάλεξαν ένα ωραίο μέρος ανάμεσα σε κάτι αγριολούλουδα και έσκαψαν εκεί το σπίτι τους. Γρήγορα τα πήρε ο ύπνος, ενώ τα προσωπάκια τους έλαμπαν από χαρά. Σήμερα είχαν γνωρίσει την ομορφιά του κόσμου. Αύριο, αφού τακτοποιούσαν καλύτερα το σπίτι τους, θα έβλεπαν ξανά τον ήλιο, τα λουλούδια, τα πουλιά, τους ανθρώπους και ίσως γνώριζαν κι άλλα πράγματα. Ο κόσμος έκρυβε τόσα μυστικά. Στον ύπνο τους άκουγαν τα τραγούδια των πουλιών, το σεριάνι του αέρα και ήταν τόσο ευτυχισμένα, μα τόσο ευτυχισμένα. Ο βασιλιάς του δάσους. Πριν από πολλά χρόνια, μέσα σε ένα μεγάλο δάσος, είχε τον πύργο του ένας πάμπλουτος άρχοντας. Μέσα στο δάσος ζούσαν πολλά και διάφορα ζώα, όπως τα λιοντάρια, τα αγριογούρουνα, οι αρκούδες, τα ελάφια, οι λαγοί, μεγάλα και μικρά ερπετά και εκατοντάδες από όμορφα πουλιά. Σε πολλά μέρη τα δέντρα ήταν πολύ πυκνά και ανάμεσα στα χορτάρια έτρεχαν δροσερά νερά πολλών πηγών. Ο ήλιος κάθε μέρα προσπαθούσε να βρει δρόμο ανάμεσα από τα πυκνά φυλλώματα να περάσει και σπάνια τα κατάφερνε. Αυτός όμως που έκανε ό,τι ήθελε στο δάσος ήταν ο άρχοντας που έμενε στον πύργο. Είχε πολλούς φρουρούς για να τον φυλάνε και 2 φτερωτά άλογα για να μπορεί να γυρίζει γρήγορα σε όλο το δάσος. Στην αρχή αυτός αγαπούσε τα ζώα και πάντοτε τα βοηθούσε σε κάθε τους πρόβλημα. Κάποτε όμως άλλαξε η συμπεριφορά του απέναντί τους και έγινε πιο αυστηρός. Ό,τι έλεγε έπρεπε να το κάνουν αμέσως, χωρίς να φέρουν αντίρρηση. Αυτό το πράγμα στενοχωρούσε πολύ τα ζώα. Ένιωθαν πως ήταν σκλαβωμένα και τη σκλαβιά δεν την άντεχαν τα ζώα. Ήθελαν να ζουν ελεύθερα και να χαίρονται την ομορφιά του δάσους. Όταν μια μέρα μάλιστα ο άρχοντας έβγαλε διαταγή που έλεγε ότι κανένα ζώο δεν έπρεπε να βγει από τη φωλιά του να ψάξει για τροφή, τα ζώα στενοχωρέθηκαν αφάνταστα. Και επειδή δεν μπορούσαν να κάνουν αλλιώς, υπάκουσαν. Εκείνη τη μέρα έμειναν νηστικά. Μια άλλη πάλι φορά, τα ζώα είχαν ένα μεγάλο πρόβλημα. Στο δάσος είχε έρθει ένα μεγάλο πουλί που σκότωνε τα άλλα τα μικρότερα. Όταν το έμαθε αυτό ο άρχοντας, έστειλε αμέσως κυνηγούς να το σκοτώσουν. Τα ζώα χάρηκαν, γιατί από αυτό κατάλαβαν πως κατά βάθος ο άρχοντας τα αγαπούσε. Έτσι κυλούσαν οι μέρες, μέχρι που ένα πρωί ήρθε στο δάσος μια πανέμορφη κοπέλα πάνω στα λογό της. Είχε κάνει ένα μεγάλο ταξίδι και τώρα έψαχνε ένα μέρος για να ξεκουραστεί. Το δάσος όμως δεν το γνώριζε. Γι' αυτό ρώτησε το πρώτο ελαφάκι που συνάντησε. Καλό μου ελαφάκι,
Εσύ που ξέρεις καλά το δάσος, μήπως μπορείς να μου πεις πού υπάρχει μέρος για να ξεκουραστώ εγώ και το άλογό μου? Το ελαφάκι πρόθυμα της απάντησε. Με τα χαράς, ομορφούλα μου. Ακολούθησέ με και θα σε πάω εγώ κάπου να μείνεις και να ξεκουραστείς. Μπροστά το ελαφάκι και πίσω η κοπέλα με τ' άλογο έφτασαν στον πύργο του άρχοντα. Το ελαφάκι χτύπησε την πύλη του πύργου και είπε: Καλέ μου άρχοντα, αυτή η κοπέλα επισκέφθηκε το δάσος μας και θέλει κάπου να μείνει. Μπορείς εσύ να τη φιλοξενήσεις στο αρχοντικό σου? Ο άρχοντας μόλις άκουσε αυτά, έδωσε διαταγή στους υπηρέτες του να φροντίσουν και να περιποιηθούν το όμορφο κορίτσι. Το κορίτσι ευχαρίστησε το ελαφάκι που το είχε βοηθήσει και αφού το αποχαιρέτησε πήγε να ξεκουραστεί. Την άλλη μέρα ο άρχοντας γνώρισε καλύτερα τη φιλοξενούμενη του. Της μίλησε για τον πύργο του, για τη ζωή του στο δάσος και για τα ζώα. Όλα τα ζώα υπακούν στις διαταγές μου. Μερικές φορές είμαι πολύ αυστηρός μαζί τους, είπε περήφανα ο άρχοντας. Κι όμως δεν πρέπει να φέρεστε άσχημα στα ζώα. Θα πρέπει να είστε καλός για να σας αγαπούν και να σας σέβονται. Εγώ τα αγαπώ πολύ και ποτέ δεν τα κακομεταχειρίζομαι, είπε με την καλοσυνάτη φωνή της η όμορφη κοπέλα. Τις επόμενες μέρες η κοπέλα δεν έφυγε. Έμενε στο σπίτι του άρχοντα και έκανε με τ' άλογό της περιπάτους μέσα στο δάσος. Κουβέντιαζε και έπαιζε με τα ζώα που συναντούσε. Σε λίγο καιρό όλα τα ζώα την είχαν μάθει και την είχαν αγαπήσει γιατί είχε πολύ καλή καρδιά. Κάποια μέρα ο άρχοντας ζήτησε να την παντρευτεί. Το κορίτσι δέχτηκε, αφού πρώτα της υποσχέθηκε πως δεν θα φέρνονταν άλλη φορά άσχημα στα ζώα του δάσους. Τη μέρα του γάμου το πόσο χάρηκαν και γλέντισαν τα ζώα δεν λέγεται. Ήταν χαρούμενα γιατί τώρα θα είχαν για φίλο τους και τον άρχοντα. Όλοι στο δάσος ζούσαν τώρα ευτυχισμένοι. Η κοπέλα αγαπούσε πολύ τα ζώα και πάντοτε τα φρόντιζε και τα βοηθούσε. Κάποτε βρήκε μια πληγωμένη αρκούδα και αμέσως έστειλε τους υπηρέτες να την περιποιηθούν. Μια άλλη φορά βοήθησε μερικά αδύνατα πουλάκια. Δεν περνούσε μέρα που να μην έκανε κάποιο καλό στα ζώα και στα πουλιά του δάσους. Γι' αυτά όμως την αγαπούσαν πολύ την αρχόντισσα. Το λιοντάρι είχε γίνει σωματοφύλακάς της και τα πουλιά πήγαιναν στον πύργο και τραγουδούσαν γλυκά για να τη διασκεδάσουν. Ο άρχοντας είχε απαγορεύσει στους κυνηγούς να μπαίνουν στο δάσος και έτσι τα ζώα και τα πουλιά ήταν ήσυχα και ασφαλή. Μια μέρα ο άρχοντας με όλη του τη φρουρά έφυγε από τον πύργο και πήγε να επισκεφτεί ένα φίλο του σε μια διπλανή πολιτεία. Η γυναίκα του έμεινε μόνη στον πύργο με συντροφιά λίγα πουλιά. Η μέρα πέρασε γρήγορα και ήρθε το βράδυ. Ο άρχοντας όμως δεν φαινόταν. Γύρω στα μεσάνυχτα άκουσε κρότους στη μεγάλη πόρτα του πύργου. Νόμισε πως γύρισε ο άρχοντας και κοίταξε από το παράθυρο. Αυτό όμως που είδε τη γέμισε φόβο. Μια ομάδα από βρώμικους ληστές είχε πέσει πάνω στην πόρτα και προσπαθούσαν να την ανοίξουν. Η καλόκαρδη κοπέλα κατατρόμαξε. Χολόμιασε από το φόβο της. Τι θα έκανε έτσι μόνη που ήταν? Αν έμπαιναν μέσα οι κλέφτες θα έκλεβαν πολλά πράγματα και το χειρότερο σίγουρα θα της έκαναν κακό. Η ώρα περνούσε και ο άρχοντας δεν έρχονταν. Οι ληστές θα έμπαιναν σε λίγο στον πύργο. Ξαφνικά τα πουλιά που ήταν δίπλα στο κορίτσι κάτι σκέφτηκαν. Πέταξαν αμέσως στο δάσος, πήγαν στις φωλιές των ζώων και τα ξύπνησαν. Τους είπαν πως η αρχόντισσα κινδυνεύει και όλα ξεκίνησαν για τον πύργο. Τα λιοντάρια, οι αρκούδες, τα αγριογούρουνα και από πίσω όλα τα άλλα. Μόλις έφτασαν στον πύργο, όρμηξαν απάνω στους κακούς κλέφτες. Αυτοί πήραν τέτοια τρομάρα που γρήγορα το έβαλαν στα πόδια. Το κορίτσι έτρεξε χαρούμενο και άνοιξε την πόρτα. Αγκάλιασε όλα τα ζώα και με δάκρυα στα μάτια τα ευχαρίστησε για αυτή τους τη συγκινητική πράξη. Μετά από λίγη ώρα γύρισε και ο άρχοντας. Η γυναίκα του είπε τι έγινε και αυτός για να ευχαριστήσει τα ζώα διέταξε τους υπηρέτες του να μοιράσουν σε αυτά διάφορες τροφές. Έτσι από εκείνη την ημέρα ο άρχοντας και η γυναίκα του αγαπούσαν ακόμα πιο πολύ τα ζώα του δάσους και όλοι ήσαν ευτυχισμένοι. Τα δίδυμα καστανάκια.
μικρός Καστανούλης και η δίδυμη αδερφή του ζούσαν ευτυχισμένα στο μικρό και ζεστό σπιτάκι τους πάνω σε ένα γερό και μεγάλο κλαδί της μητέρας τους, της Καστανιάς. Η Καστανιά αγαπούσε πολύ τα παιδιά της και πρόσεχε πάντα να μην τα ενοχλεί κανένας και να μεγαλώνουν ήσυχα. Παρακαλούσε τα ζώα να μην κάνουν θόρυβο και τα πουλάκια να τραγουδούν πιο σιγά. Δεν ήθελε να ξυπνούν τα παιδιά της και να ανησυχούν. Έτσι, κάθε μέρα, με το απαλό κούνημα της Καστανιάς και την τρυφερή μουσική του δάσους, τα δυο καστανάκια μεγάλωναν όλο και πιο πολύ. Ώσπου το μικρό σπιτάκι τους δεν τα χωρούσε και το ένα έσπροχνε το άλλο. «Α, για παρακαλώ μη με σπρώχνεις πια, έχει καχιά εδώ μέσα», φώναζε ο Καστανούλης. «Μα τι να κάνω, αδερφούλη μου, αφού κι εσύ με σπρώχνεις», έλεγε παραπονιάρικα η αδερφούλα του. Και μια μέρα, εκεί που μάλωναν, ράγισε το σπιτάκι τους και μια ηλιαχτίδα τρύπωσε μέσα και ο καθαρός αέρας δρόσισε τα προσωπάκια τους. «Αχ, επιτέλους, να πάρουμε λίγο αέρα», φώναξε ανακουφισμένος ο Καστανούλης και έσπρωξε το κεφαλάκι του μες στο μικρό ράγισμα. «Πω, πω», φώναξε με ενθουσιασμό. «Τι ωραία που είναι έξω! Αχ, τι όμορφα που είναι όλα! Να δω κι εγώ», φώναξε η Καστανούλα και χώθηκε κι αυτή στη μικρή τρυπούλα. «Έχεις δίκιο, Καστανούλη. Όλα είναι τόσο όμορφα. Να, ένας βοσκός με τα προβατάκια του. Τι ωραία μουσική έρχεται πέρα από τις καλαμιές». «Δες, Καστανούλα, εκεί μακριά ένα χωριό». «Ναι, ναι, το βλέπω. Από όλες τις στέγες βγαίνει καπνός. Φαίνεται κάνει κρύο και άναψαν τις σόμπες τους». «Πραγματικά έτσι είναι. Άρχισα να κρυώνω κι εγώ τώρα, Καστανούλα». Ξαφνικά φύσηξε ένας δυνατός άνεμος και τα δυο καστανάκια ξέφυγαν από το κλαδί της μητέρας τους και βρέθηκαν κάτω στο χώμα. Ευτυχώς όμως η Καστανιά είχε ρίξει κάτω πολλά φύλλα και έτσι τα δυο αδερφάκια δεν χτύπησαν. «Αχ, τι μαλακά και πόσο ζεστά είναι εδώ», φώναξε ο Καστανούλης ενθουσιασμένος. «Πω πω, τι όμορφη μυρωδιά, μα τι μας χοβολάει τόσο όμορφα», ρώτησε η Καστανούλα. Εγώ», ψιθύρισε ένα μικρό κυκλάμινο και έσκυψε και χάιδεψε το πρόσωπο της Καστανούλας. «Αδελφούλα μου, ακούω κάτι φωνές. Τι είναι άραγε?» είπε ο Καστανούλης. Αμέσως κάτω από την Καστανιά μαζεύτηκαν μερικοί άνθρωποι που μιλούσαν μεταξύ τους. Ήταν μια οικογένεια που είχε έρθει να μαζέψει κάστανα. «Προσεκτικά, προσεκτικά. Θα μαζέψουμε όσα κάστανα μπορούμε και αύριο το πρωί θα γυρίσουμε στην πόλη. Όλα είναι έτοιμα. Απ' αύριο θα αρχίσουμε το ψήσιμο. Φαντάζομαι πως θα κερδίσουμε αρκετά χρήματα φέτος για να περάσουμε ένα άνετο χειμώνα. Προσέχετε μόνο μη μαζεύετε τα κούφια. Τα γερά και τα μεγάλα κάστανα να μαζεύετε». «Ναι μπαμπά, ξέρουμε. Έχουμε μαζέψει πολλά και άλλες φορές». Σε λίγο ένα απαλό χέρι έπιασε τα δύο καστανάκια και αμέσως βρέθηκαν μέσα σε ένα σκοτεινό τσουβάλι παρέα με άλλα πολλά κάστανα. Ο Καστανούλης ήταν πολύ φοβισμένος. Είχε ακούσει για το ψήσιμο και δεν χάρηκε καθόλου γι' αυτό. Δεν ήθελε ποτέ να έχει ένα τέτοιο τέλος. Το τσουβάλι γέμισε σε λίγο και πετάχτηκε πάνω σε ένα αυτοκίνητο. Οι άνθρωποι ανέβηκαν κι αυτοί και το αυτοκίνητο ξεκίνησε. Η Καστανούλα ήταν και αυτή φοβισμένη. Μα γρήγορα πήρε θάρρος και τρύπωσε σε μια τρυπούλα του τσουβαλιού και κοιτούσε έξω. Έλα Καστανούλη, να δεις τι όμορφα που είναι έξω», φώναζε με χαρά. Στρίμωξε και ο Καστανούλης στο κεφάλι του και χάζευαν έξω μαζί. Ξέχασαν το ψήσιμο και θαύμαζαν το γύρο τόπο. «Κοίτα, τι όμορφο ποταμάκι. Να, και ένα τρένο. Άκου πως αγκομαχάει. Να και τα σπουργίτια, πετούν ευτυχισμένα. Δεν νοιάζονται για το κρύο. Πω, μια μεγάλη λίμνη». Ευτυχισμένα από τα τόσα που είδαν τα καστανάκια μας και κουρασμένα από το μεγάλο ταξίδι, σιγά σιγά κοιμήθηκαν. Ξαφνικά ξύπνησαν από φωνές και θορύβους. «Μα πού βρισκόμαστε?» αναρωτήθηκε ο Καστανούλης και ανασήκωσε το κεφαλάκι του για να δει. «Τι μεγάλη πλατεία, τι κόσμος, τι αυτοκίνητα, τι όμορφα φανταχτερά φώτα. Όχι, τε βρισκόμαστε στην πόλη». «Κάστανα ζεστά,
Κάστανα! Φώναζε ο Καστανάς και χτυπούσε την τσιμπίδα του. Θέλουμε καλοψημένα. Είπαν μερικά παιδιά που πλησίασαν. Και καλοψημένα και μοσχομύριστα είναι παιδιά μου, είπε γελώντας ο Καστανάς. Συνέχεια έπαιρνε από το τσουβάλι κάστανα, τα έψινε και τα πουλούσε. Τα δυο αδερφάκια κατάλαβαν πως γρήγορα θα έφτανε και η δική τους σειρά. Τρομαγμένα λοιπόν κρύφτηκαν σε μια γωνίτσα στο βάθος του τσουβαλιού. Πέρασε πολλή ώρα. Ξαφνικά ένιωσαν το τσουβάλι να σηκώνεται και τον Καστανά να λέει: επιτέλους, τα πούλησα όλα. Ώρα να γυρίσω στο σπιτάκι μου. Πήρε το τσουβάλι και γύρισε σπίτι. Καλώς γύρισες, φώναξε η γυναίκα του σαν έφτασε στο σπίτι. Πώς πήγες, πούλησες πολλά? Βέβαια, τα πούλησα όλα. Αύριο θα πάμε πάλι στις καστανιές να μαζέψουμε. Τα δύο καστανάκια μόλις τα άκουσαν αυτό, χοροπήδησαν από τη χαρά τους. Ώστε θα ξαναγύριζαν στο δάσος, θα ξανάβλεπαν τη μαμά τους, το κυκλάμινο, το βοσκό. Αχ, τι καλά, τι καλά. Την άλλη μέρα το αυτοκίνητο πήγε και πάλι στις καστανιές. Οι άνθρωποι άνοιξαν τα τσουβάλια και άρχισαν να μαζεύουν πάλι κάστανα. Αμέσως ο Καστανούλης και η Καστανούλα βγήκαν βιαστικά και προσεκτικά και έτρεξαν και κρύφτηκαν κάτω από τα πιο πυκνά καστανόφυλλα. Με μεγάλη ανακούφιση μετά από ώρα άκουσαν τους ανθρώπους να φεύγουν. Είχαν γλιτώσει, ήταν ελεύθερα, ήταν τόσο ευτυχισμένα. Έκλεισαν τα ματάκια τους και κοιμήθηκαν ήσυχα ήσυχα. Το άλλο πρωί το χιόνι είχε σκεπάσει το κάθε τι στο δάσος. Τα καστανάκια κοιμήθηκαν όλο το χειμώνα κάτω από το λεπτό καστανοφιλένιο πάπλωμά τους. Και όταν ήρθε η άνοιξη και ο ήλιος ζέστανε το χιόνι και το έλειωσε, τα δυο αδερφάκια ξύπνησαν. Μα τι περίεργο! Τα κεφαλάκια τους ήταν πράσινα και το κορμάκι τους έβγαζε μικρά τρυφεροπράσινα φυλαράκια. Ναι, είχαν βγάλει και ρίζες και είχαν γίνει δυο μικρούλες καστανιές που χρόνο με το χρόνο μεγάλωναν, ψήλωναν και φούντωναν. Αγνάντευαν ευχαριστημένες στο δάσος, το βοσκό με τα προβατάκια, τα πουλιά, τα λουλούδια. Και ο άνεμος ερχόταν συχνά και έπαιζε με τα φύλλα τους 1000 τρελά παιχνίδια. Αχ, ομορφές μου καστανούλες, πόσο σας αγαπώ.